Να ευχηθώ και εγώ με τη σειρά μου χρόνια πολλά, καλή χρονιά και υγεία σε όλους. Να ευχηθώ στο νέο Διοικητικό Συμβούλιο καλή επιτυχία στο έργο του και συγχαρητήρια για την βράβευσή αυτή. Θέλω να τονίσω ότι το περασμένο Σάββατο ήμασταν πάλι εδώ, σε αυτή την όμορφη αίθουσα και είχαμε την τιμή και τη χαρά να προλογίσω από τη μεριά μου το βιβλίο του νέου Προέδρου του Διοικητικού Συμβουλίου και έχουμε και πάλι για άλλη μια φορά καλή επιτυχία. Όπως θέλω να ευχαριστήσω τον Στέφανο Τολετζή για τη βάση, όπως είπε πριν από λίγο ο Πρόεδρος, που έδωσε για να μπορέσει σήμερα ο Σύλλογος να βρίσκεται, να μπορέσει να διατηρήσει ήθη και έθιμα και παραδόσεις. Εμείς από την πλευρά μας θα κάνουμε ό,τι είναι δυνατόν. Σε μια δύσκολη εποχή, που τα οικονομικά του Δήμου δεν είναι και τόσο σε καλή κατάσταση, άλλωστε όπως όλης της χώρας, πολύ άμεσα, ίσως και την επόμενη εβδομάδα, ο αντιδήμαρχος αρμόδιος, αντιδήμαρχος ο κ. Μπούκης, θα καλέσει τον Πρόεδρο να συζητήσουν γιατί θα παραδώσουμε τη στέγη στα πολιτιστικά σωματεία της πόλης, ενώ στο πρώην Πικαντήλη, προκειμένου και εσείς να έχετε μια στέγη μόνιμη για να μπορέσετε εκεί πέρα να κάνετε τα διοικητικά συμβούλια και όποιες άλλες ανάγκες προκύψουν μέσα από την δραστηριότητά σας. Για να μην μακρηγορήσω λοιπόν και εδώ, έχουμε για άλλη μια φορά χρόνια πολλά, καλή χρονιά και υγεία σε όλους. Να είστε καλά. Το ίδιο, το ίδιο. Το πρώτο του Χριστού και της Παναγίας. Ένα για τον Παπαλάκο και ένα για εσένα. Για τον Χριστό και να τον πάρει ο Παπαλάκος. Εγώ να το κόψω για τους Μακεδόνες και να το αφαιρέσω στον Πρόεδρο του Συμβουλίου. Και πάλι καλή επιτυχία. Να είστε καλά. Στον Πρόεδρο. Όχι, τον Πρόεδρο. Χρησιμολογιότατε, κύριε Πρόεδρε και αγαπητά μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου, κύριε Δήμαρχε, αγαπητοί συνάδελφοι από την τοπική και περιφερειακή αυτοδιοίκηση, με όποια ιδιότητα και αν είστε σήμερα εδώ, φίλες και φίλοι. Καταρχήν, τα τυπικά. Ευχαριστούμε για την πρόσκληση. Ευχαριστούμε σημαίνει από βάθος καρδιάς, γιατί εγώ ξέρετε η περιοχή που προείσταμε και έχω την εποπτεία είναι 12 δήμοι, άρα καταλαβαίνετε παρίσταμε σε πολλές εκδηλώσεις. Η σημερινή εκδήλωση πραγματικά δεν το λέω σχήμα λόγου, είναι μια εκδήλωση πραγματικά και ουσιαστική και συγκινητική. Όχι μόνο λόγω της βράβευσης της κυρίας Καψή, αλλά και της προσφοράς του Συλλόγου, για τον οποίο θα πω δύο λόγια, όχι του δικού σας γενικότερα. Πρώτα να πούμε δύο λόγια για τους συλλόγους. Παλιότερα, γιατί είμαι από αυτούς που πολύ παλιότερα, πριν 30 χρόνια, είχα ενασχόληση ενεργή με τους συλλόγους, αλλά εγώ είμαι από Ηλία. Έτσι. Άκουσα εδώ Μεσσηνία, εγώ είμαι από την Ηλία. Εμείς δεν έχουμε ισχυρούς συλλόγους στην Ηλία, υπάρχει ερμηνεία, αλλά αφήστε το για άλλη φορά αυτό. Οι σύλλογοι, τότε γινόταν και μία μάχη ποιος θα πάρει. Τώρα αυτή τη στιγμή δεν υπάρχει καμία προσφορά για τους συλλόγους. Αυτοί οι άνθρωποι που είναι εκεί έχουν να αντιμετωπίσουν αυτούς που ξέρουν από συλλόγους και έχουν προσφέρει κάτι στη ζωή τους που θα τους κάνουν καλόπιστη κριτική και αυτούς που είναι λόγια, κάθονται στην καρέκλα και κάνουν γενική κριτική επί των πάντων, δεν έχουν πάρει ένα στυλό να το πάνε από τη μία θέση στην άλλη, οι οποίοι ασκούν κριτική για όλα. Βέβαια, δεν έχουν ποτέ προσφέρει τίποτα, άρα καταλαβαίνετε την κριτική που να ασκούν. Εμένα με ενδιαφέρει αυτοί που αγωνίζονται στη ζωή να βάλουν ένα οποιοδήποτε λιθαράκι. Αυτοί λοιπόν καταλαβαίνουν ότι σε αυτή την περίοδο το να είσαι διοικητικό συμβούλιο και να προσπαθείς τι, για να προσέξουμε λίγο γι' αυτό, να προσπαθείς ήρεμα, φερέγγια και ανώθευτα να μεταφέρεις την παράδοση.
χωρίς πολλές φωνές, γιατί συνήθως αυτοί που ακούτε με πολλές φωνές για πατρίδα και τέτοια είναι αυτοί που δεν προσφέρουν τίποτα. Γι' αυτό λοιπόν, με ήρεμο κλίμα και προσέγγιση, γιατί αυτοί που προσφέρουν στην πατρίδα δεν το λένε, αυτοί που προσφέρουν στην πατρίδα το κάνουν. Και μέσα από τα λόγια, εγώ άκουσα γιατί η κυρία Καψί. Κυρία Καψί, τι να πείτε, αυτά που άκουσα μιλάνε τα λόγια. Οι άνθρωποι είμαστε ό,τι αποδεικνύουμε. Εκεί λοιπόν προσπαθούν αυτοί οι σύλλογοι αβοήθητοι εντελώς, και ειδικά τώρα που δεν υπάρχει ούτε δραχμή, αβοήθητοι να κρατήσουν ανώθευτη την παράδοση. Γιατί? Διότι οι παλιές γενιές φεύγουν. Πήγαινε ο συλλόγος των ποδίων με κρασιατών. Εκεί υπήρχαν και άνθρωποι που είχαν έρθει. Τα παιδάκια όμως τα νέα δεν έχουν να ακούσουν κάτι είτε από αυτά που έζησαν από τους παππούδες. Άρα, αν δεν περάσει ανώθευτη παράδοση και σε αυτούς, καταλαβαίνετε θα υπάρχει φραγμός. Εγώ λοιπόν δεν θα πω το κοινότυπο να τους συγχαρούμε. Τι πάμε να τους συγχαρούμε? Να τους ευχαριστήσουμε. Όλους τους συλλόγους, αυτό λέω, να ευχαριστήσουμε όλους τους συλλόγους που προσπαθούν κάτω από δύσκολες συνθήκες να κρατήσουν ήθη, έθιμα, παραδόσεις κάθε περιοχής. Σε μια Αθήνα όπου χάνονται τα πάντα, σε έναν κόσμο που ενώ οι επικοινωνίες μίκριναν και έκαναν την απόσταση από εδώ Αυστραλία 1/10 του δευτερολέπτου, όσο έχουν μικρύνει μέσω των επικοινωνιών οι αποστάσεις, τόσο έχουν μεγαλώσει οι αποστάσεις των καρδιών και των ψυχών των ανθρώπων. Αυτά πάνε αντιστρόφως ανάλογα, για να θυμηθώ και λίγο γιατί είμαι φυσικός. Επίσης, για να κλείσω, γιατί δεν είναι ώρα για πολλά λόγια, να πω ότι η χώρα μας διέρχεται μία κρίση. Δεν πρόκειται να συμφωνήσουμε στο ποιοι φταίνε. Ο καθένας έχει την άποψή του. Ούτε και να συμφωνήσουμε πώς θα βγούμε από εκεί. Νομίζω όμως ότι μπορεί να συμφωνήσουμε σε ένα, γιατί αυτό σημαίνει δημοκρατία. Να συμφωνήσουμε σε ένα. Ότι ο καθένας να βάλει ένα λιθαράκι σε μια προσπάθεια για τη χώρα μας, στην πράξη, και ότι να νιώθουμε καλά, όχι μόνο όταν το τομάρι μας είναι καλά, να νιώθουμε καλά όταν και ο δίπλα είναι καλά. Αν νιώθουμε καλά όταν και ο δίπλα μας είναι καλά, σημαίνει δεν βάλουμε στο κέντρο του κόσμου τον εαυτό μας, σημαίνει ότι νοιαζόμαστε. Με αυτή την έννοια, επειδή συνηθίζεται να αφιερώνουμε το κομμάτι προφανώς που ανήκει σε εσάς, στο Σύλλογο Μακεδόνων. Προφανώς, είναι αυτονόητο. Πέραν όμως αυτού, επιτρέψτε μου να πω ότι το κομμάτι αυτό να το αφιερώσω στους εκτός των τυχών. Γιατί υπάρχουν και άνθρωποι που σήμερα είμαστε εδώ με καλύτερους ή λιγότερους όρους, είναι και άλλοι που λέμε εκτός των τυχών. Οι άνθρωποι που δεν έχουν να μείνουν, οι άνθρωποι που μένουν έξω, οι άνθρωποι που δεν έχουν να φάνε. Σε αυτούς λοιπόν να αφιερώσω αυτό το κομμάτι. Να είσαστε καλά, καλή χρονιά με υγεία. Ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά.